Αγαπητοί συνεργάτες, γεια σας. Θα σας δείξουμε σήμερα την διαδικασία έκδοσης ενός δελτίου αποστολής σύμφωνα με τις τελευταίες απαιτήσεις της ΑΔΕ. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε στον πελάτη μας είναι να πάμε στις ρυθμίσεις, να πάμε στους σκοπούς διακίνησης και να ενεργοποιήσουμε όσους σκοπούς είναι απαραίτητοι για τον πελάτη. Και πατάμε αποθήκευση. Στη συνέχεια, επιλέγουμε το δελτίο αποστολής από την επιλογική των παραστατικών. Επιλέγουμε τον πελάτη. Επιβεβαιώνουμε ότι τα στοιχεία του είναι ορθά και πατάμε στοιχεία αποστολής κάθετος παράδοσης. Πατάμε το κουμπάκι, επιλέγουμε τον σκοπό διακίνησης, βάζουμε τον αριθμό του μεταφορικού μέσου και επιβεβαιώνουμε ότι είναι συμπληρωμένα όλα τα στοιχεία και πατάμε επιλογή. Στη συνέχεια φορτώνουμε τα είδη μας, ας πούμε 15 κομμάτια από αυτό και 5 από αυτό στο ταμείο και πατάμε έκδοση δελτίου αποστολής. Αυτή είναι η διαδικασία η οποία χρειάζεται να κάνετε.